Χαιρετώ. Θα είναι λίγο σοβαρότητα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει, σας βλέπω. Χαιρετώ τους αξιότιμους viewers, rage baiters και μη, φελούς, τρίφελους, τυφλούς, καθυστερημένους. Μιλάω για την ώρα που την προηγούμενη φορά δεν είδαν το καινούριο μας press room. Άλλη μια σημαντική συνάντηση πραγματοποιείται εδώ, στο National Security of Flag Expression Entertainment Intelligence. Το streamer Lagmasterpiece καταναλώθηκαν το βράδυ της Τετάρτης 10 Σεπτεμβρίου και ώρα 10:46 στην αναμετάδοση ενός fellow streamer του Huggy Pixels. Του Huggy Pixels. Ύστερα από την εξέταση που κάναμε στο video on demand που παρέχει το Twitch στο τέλος της αναμετάδοσης, μερικά δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του, ο streamer Huggy Pixels κατέβασε το παντελόνι του. Κατέβασε το παντελόνι του και έμεινε με το εσόρχο που έδειχνε ξεκάθαρες προθέσεις του για κάποια σεξουαλική επιθυμία απέναντι στο streamer Lagmasterpiece. Νομίζω όλοι το παρατηρήσαμε αυτό. Μέχρι και εδώ, στα συστήματα ασφαλείας του πέρα. Swag. Πότι, θα μου δες τα κορδόνια. Θα μου δες το κορδόνι. Θα με πατήσεις μετά. Εντάξει. Δεν θα σε παντρευτώ ρε Φώτη, σταμάτα! Ρε! Το πλήρτο στα πόδια σου. Ναι. Θα μου τα κάνεις διπλό όπως το... Ναι ρε, και καλά κιόλας. Μαλάκα κάθεται legit. Σε λίγο θα σε πείσει ότι είσαι επίθηκος. Δες εδώ πόσο εύκολα το κάνει. Θα δοκιμάσω μία. Μπορείς και εσύ. Φίλε, δεν παίζει. Ελάτε να γίνουμε πολύ. Δεν παίζει να είναι τόσο εύκολο. Είναι τόσο εύκολο. Μαλάκα legit είναι εύκολο. Και δεν να δω στα χέρια και το πληκτρολόγιό σου. Άντε γεια. Δεν έχω πιστεί ακόμα, πρέπει. Εδώ έχει... Μαλάκα είναι πανεύκολο. Άλλη μια. Ρε δουλεύει, σου λέω Μα δουλεύει. είναι πανεύκολο. Δεν μπορώ τώρα να αρχίσει να τρώει και φταίς εσύ ρε. Να αρχίσει ο άνθρωπος να τρώει με πυρούνι. Νιώθω ότι ανακάλυψα τη φωτιά, κάτι τέτοιο. Διπλό, κάτι καλό. Δεν το πιστεύω ρε, είναι δύο γκόμενες ρε. Είναι δύο γκόμενες ρε μαλάκα. Αυτή είναι καλή. Ένα τέρας μπορούμε να ανοίξουμε. Ένα τέρας σε παρακαλώ. Όχι πάλι ρε, τι έχει γίνει ρε μαλάκα. Πού αυτό ρε. Πες να είναι καλό αυτό όμως. Α, καλό είναι όμως την εγκόμενα ρε. Williams ρε. Καλό είναι ρε μαλάκες. Καλό είναι ρε. Και ξύπνησα σήμερα το πρωί και ήμουνα σκατά ρε φίλε. Δεν ξέρω με το... Ω, κάτι καλό αυτό. Τύρο, είναι εγκόμενα. Μαλάκα δεν το πιστεύω ρε. Ποιος με έχει καταραστεί ρε. Ποιος είσαι ρε. Κάπου το πιστό σου. Ρομπίσε μπορείς να ανοίξεις back to back hero. Walkout όμως. Μπορεί να ανοίξει walkout hero back to back. Θεέ των θεών. Μπορείσε! Μπορείσε! Σε παρακαλώ πες μου. Τι είναι αυτό. Μαλάκα δεν γίνεται ρε! Μαλάκα δεν γίνεται ρε! Είστε έτοιμοι? Τι είναι αυτό? Κώστα δουλειά μου. Ναι, Κώστα. Καλά.
Παίκτης της Εθνικής είναι. Αν μπορείς, κάνει και τον Τάιλερ Ντόρση. Έχει Ελληνίδα μαμά, είναι χριστιανός. Είναι ο Τάιλερ, είναι ο Αντώνης. Κάτι δεν μπορώ τώρα. Διάλεξε έναν από τους δυο, παίξει το 50-50. Τον πρώτον. Τον Κώστα του Σλούκα. Τον Κώστα. Ωραία, για πες κιόλας. Σλούκι Λουκ. Είναι. Ο Σλούκι Λουκ, για πες. Σλούκι Λουκ. Ο Σούκι Λουκ. Μπράβο, γιαγιά. Πασάρει και σουτάρει πιο γρήγορα από τη σκιά του. Πασάρει και σουτάρει πιο γρήγορα από τη σκιά του, λέω. Αν το ξεματιάσει, θα βάλει 30 πόντους σήμερα. Θα το ξεματιάσω. Εντάξει, τον Κώστα του Σλούκα. Εντάξει. Άντε, πέστε κάτω. Το ξεμάτιασμα με τις βρωμολογίες μέσα, ξέρεις εσύ. Το ξεμάτιασμα με τις βρωμολογίες μέσα, λέω αυτό, ξέρεις εσύ, λέω. Όχι, δεν το λέω αυτό, το κόψα. Το κόψεις γιατί? Είναι αμαρτία. Μαφία είναι. Αμαρτία. Αμαρτία. Θα σου πω άλλη φορά. Εντάξει, άντε καλά. Μη με τεστάρεις γαμώ την νεκρή σου την πουτάνα. Μη με τεστάρεις γαμώ την νεκρή σου την πουτάνα κατεστραμμένε. Μη με τεστάρεις. Σκουπίδι. Κάτω μου. Ωρε μαλάκα, τι του έριξα ρε! Αμάν! Άμα το κολοπέχνει το φύγε ρε! Μη πάτα σύντρα! Μη πάτα σύντρα! Καλά, εντάξει. Ένα short, ένα short. Άντε γαμωθείτε! Ρε μαλάκα. Εδώ είμαστε. Εγώ θα ερχόμουν και θα έκανα. Χουανίτες, και οι δύο έχετε υπέροχο στήσιμο. Μας καβλώσατε και σήμερα. Ευχαριστούμε. Τι βλέπω εδώ ρε μαλάκα τώρα. Πνευμόνια, λάγκς. Τι είναι αυτό το μουνί της μάνας σου. Ναι, αλλά έπρεπε να πάμε έτσι ή μαλακιζόμαστε απλά τόση ώρα. Και υπερπούτσαρος με το τεράστιο πουλί, το οποίο κοιτάξτε, μπορεί μην ξεχνάτε. Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω ότι έχω μείνει στο ίδιο σημείο εδώ και μία ώρα ρε μπρο, δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Το παιχνίδι φταίει. Σου ζητάω συγγνώμη Παταγώνια για αυτό το πράγμα. Με έχει αλλάξει το παιχνίδι. Έχει βγει ένας άλλος με αυτός. Τώρα δεις! Πώς θα βγει όλος με αυτός γαμώ τη πουτάρα μου! Με το μαλάκα! Why this specific thing happening right now? Might be able to set up the chance. Έτσι θα κλαίει και κρομπίτα μαλάκα, η πουτάνα. Έτσι θα κλαίει. Πώς γίνεται αυτή η κάρτα να μου περνάει αυτή την κάρτα.
Πώς γίνεται αυτός να μου βάζει σώμα σε αυτόν? Πώς γίνεται μια κάρτα 500 χιλιάρικα να τρώει τάκλ από μια κάρτα 1 χιλιάρικο? Μα θα παίξεις τον γκέμερ, μαλάκα, θα χάνεις. Εδώ, ωριακά με κερδίσεις. Εδώ θα είμαστε. Αυτό είναι φάουλ, πριν το ξεστάβερ και το μουνί της μάνας σου που μου καπατάς τετράγωνο μες στην περιοχή και την πετάς τα υλικά, δεν είναι πέναλτι. Αυτό όμως είναι φάουλ. Uninstall. Πήρα καινούργια καρέκλα. Στα αρχίδια μου, ρε φίλε! Να σπάσει ο Σολές από μέσα να σου βγει από την κολοτρυπίδα, να σου βγει από τον ισοφάγο, ρε φίλε! Στο πούτσο μου! Γάμω την καρέκλα σου και εσένα στα αρχίδια μου! Πήρες καινούργια καρέκλα, ρε φίλε! Κακορίζικη, ρε μαλάκα! Χαλασμένη, λατωματική να σου βγει! In the selling του έτησε. Ωραία, έχουμε 20 δευτερόλεπτα να βγούμε και να πάρουμε ενέργεια από αυτούς. Λοιπόν, έχουμε 20 δευτερόλεπτα. Αυτός θα μας δώσει με 30 κολόχαρτα. Αυτό θέλω. Θέλω γιόγκαρτ. Να πάρω λίγο γιαούρτι να με πιάσει καλό χέσιμο. Λοιπόν, άλλα 18, 30. Ωραία. Αυτός τη δίνει βαράκια. Λοιπόν, δεν έχω φράγκο, μπαίνω μέσα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ονόμες. One is down. The drone is on top. My ace. Well done. Είχα μου τα μυρμήγκια μου, ρε μαλάκα. Μαλακές, πεθαίνω από μυρμήγκια ρε μαλάκα, πεθαίνω από μυρμήγκια ρε μαλάκα, δεν πεθαίνω από κάτι άλλο, πεθαίνω από μυρμήγκια ρε μαλάκα, μυρμήγκια, έχω παίξει με μποσάκι και πεθαίνω από μυρμήγκια μαλάκα, να μου μαραθεί το πουλί ρε μαλάκα, δεν γίνεται να είμαι τόσο καθυστερημένη, μα το Θεό. Πεθαίνω από μυρμήγκια, δεν έχουν κανένα ability και με σκοτώνουν, απλά περπατάνε και πεθαίνω. Πού σταματάω! Κάτσε κάτω! Κλιπ! Κάντε κλιπ την πρέντα! Τους γράφουμε σαν... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πλένεστε. Τα λέμε στο επόμενο. Να έχετε το νου σας παιδιά, και άμα δεν ξανά το κανάλι χωρίς αμάνικο, ενημερώστε με. Εντάξει. Τα πιάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. The sound of sirens in the air, cold streets, but I'm used to the weight that I bear. Life's a gamble, roll the dice, but I'm never scared. Seen it all from the bottom, now I'm climbing stairs. Hit the block, all my boys running from the blue lights. In the shadows, never show. Στον επόμενο τόνο, η ώρα θα είναι μάνα σου. Τσουτσούριασε η μαλαπέρδα μου ρε μαλάκα.